Δηλαδή δεν μπορώ να πατήσω στο τρίτο σκαλί αν δεν έχω χτίσει ήδη το πρώτο. Όταν υπάρχει το πρόβλημα που σήμερα για σένα το πρόβλημα ήταν να με μιλήσεις γι' αυτό μου ένευσες, όχι, θα πρέπει να μπαίνεις μες στο πρόβλημα, να αντιμετωπίζεις το πρόβλημα. Το θέμα δεν είναι πόσες φορές έπεσα κάτω, αλλά πόσες σηκώστηκα από κάτω. Χρησιμοποίησε τα πάντα, τους πάντες, για να φτάσεις στο στόχο σου. Η νοοτροπία σου, η συμπεριφορά σου, ο τρόπος που χειρίζεσαι καταστάσεις είναι ίσως ο καθρέφτης του τι είσαι σήμερα. Be proactive and not reactive.